Και πάλι μαζί είναι αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Σήμερα θα φτιάξω ρέση με έναν πολύ εύκολο τρόπο. Έχω ρέση σε άλλο βίντεο, όταν η φίλη Αγγέλα Φωτιάδου το είδε, μου έδωσε την ιδέα να το φτιάξω στο φούρνο. Είναι πανεύκολο και έχουμε και σίγουρη επιτυχία. Δεν υπάρχει κίνδυνο να σου κολλήσει, δεν θέλεις να στέκεις από πάνω και να το ανακατεύεις συνεχώς. Το έκανα από την ημέρα που μου το είπε αρκετές φορές και γίνεται τέλειο. Μου αρέσει άμα πιάνω μια νέα ιδέα να πειραματίζομαι. Το ωραίο είναι ότι δεν ικανοποιείσαι ποτέ να πεις ότι φτάσαμε στο τέλειο. Ακριβώς, όταν ακούσεις κάποια ιδέα από κάποιον άλλον, αμέσως θα τη δοκιμάσεις και άμα δεις ότι όντως δουλεύει και στην πράξη, έτσι προχωράς. Ακριβώς, έπρεπε να πούμε εμάς είναι το τέλειο. Διότι εκεί σταματά να εξελίσσεσαι. Ακριβώς. Πάντα έτσι ήμουν και θέλω να είμαι έτσι. Το ρέση, φίλες μου, στην Κύπρο βασικά το φτιάχναμε στους γάμους. Αλλά τώρα σε κάθε εκδήλωση θα δεις να πουλούν ρέση. Έβαλα και το χειρομύλι μου, εγώ έχω ένα μικρό, δεν πειράζει, απλώς για να σας το δείξω. Είναι σιτάρι χωρίς φλούδα. Δεν είναι σπασμένο. Όχι, δεν είναι σπασμένο. Και είναι απλώς ξεφλουδισμένο. Μπράβο, ξεφλουδισμένο. Ήταν ολόκληρη η ερωτελεστία. Έχουμε βιντεογραφήσει όλη τη διαδικασία σε γάμο, στο Λιμνάτι. Στο Λιμνάτι, ναι. Πριν χρόνια πολλά. Τα υλικά μας, φίλες μου, είναι 4 φλιντζάνια των 200 γραμμαρίων σιτάρι ξεφλουδισμένο, δηλαδή έχω 800 γραμμάρια σιτάρι. Εδώ μπορείτε να το βρείτε σε υπεραγορές, σε σούπερ μάρκετ. Ακόμη και σε φρουταρίες στην Κύπρο το βρίσκεις. Εγώ σε φρουταρία μου το ήβρα, ξεφλουδισμένο. Έτοιμο για ρέση. Έχει σε μήλους. Ωραία. Και στην Αττιένου και στην Πάφο μπορούν να βρουν. Επίσης έχω 1 κιλό κρέας, είναι αρνίνεδο, είναι φρέσκο, δεν είναι σκληρό. Των παλιών καιρών χρησιμοποιούσα σκληρά κρέατα, μπορείτε να βάλετε και κατσίκι. 1 ζωμογκότας, μια κουταλιά αλάτι, 20 γραμμάρια αλάτι, αλλά το αλάτι θα το δοκιμάσουμε στο τέλος που θα τελειώσει το ρέζι μας και αν δούμε ότι χρειάζεται θα βάλουμε κι άλλο και 2 κουταλιές χυμό λεμονιού για να μας μείνει άσπρο το κρέας την ώρα που θα το βράζουμε. Αυτά είναι τα υλικά μας. Ναι. Και νερό. Και νερό είναι ζουμί που θα χρησιμοποιήσουμε, κοχλαστό, που θα βράσουμε το κρέας μας, Μιχάλη, μέσα. Άρα ζωμόν από το βράσιμο του κρέατος. Ακριβώς. Πόσο θα χρειαστείς? Για κάθε φλιτζάνι σιτάρι των 200 γραμμαρίων θέλω 1 λίτρο ζωμόν από το κρέας. Άρα θα χρειαστείς 4 λίτρα. Και συνεχίζομαι, θέλω μια κατσαρόλα που να μπορεί να μπαίνει στο φούρνο. Αντικολλητικό χαρτί και αλουμινοχάρτο. Το κρέας, φίλες μου, το έβαλα να φουσκώσει. Το έπλυνες καθόλου? Όχι, έβαλα το μέσα σε νερό για καμιά ώρα να φύγει το αίμα του. Ναι. Θα βάλεις φρέσκο νερό. Θα του βάλω φρέσκο νερό. Το βάζεις λοιπόν να βράσει. Μόλις κάνει αφρό. Θα έρθουμε να το μαζέψουμε. Μόλις κοχλάσει και αρχίσει και δημιουργείται αφρός, θερώ τον αφρό και θα πάει στο σουρωτήρι μου, θα το ξεπλύνω με κρύο νερό και θα το βάλω ξανά στην κατσαρόλα μου. Μάλιστα. Τώρα. Έβαλες τώρα 4 λίτρα νερό. Να βάλω και το αλάτι μου. Προσθέτεις και τη μία κουταλιά αλάτι. Και να βάλω και το λεμονάκι μου. Προσθέτουμε και το λεμόνι. 2-3 κουταλιές. Και αφήνουμε να κοχλάσει. Άρχισε και κοχλάζει. Ο αφρός του είναι καθαρός. Είναι λίγος. Και μπορούμε να το αφήσουμε να βράσει μόνον του, να βγει από το κόκκαλο, να λιώσει σχεδόν το κρέας ή να βάλουμε τη χύτρα μας. Τη χύτρα πιέσεως. Ναι, και να το τελειώσουμε πιο γρήγορα. Άρα τώρα πρέπει να βράσει καλά το κρέας μέχρι να ξεκολλήσει από το κόκκαλο. Μπράβο. Να μαζέψουμε, αν έμεινε λίγος, να φύγει. Είναι καθαρό, Μιχάλη μου, όμως, διότι έβαλαμε το τσεφούσκωσε και μέσα στο νερό. Ναι, το κάναμε και τον πρώτον τον αφρό. Ο πρώτος που ήταν πολύς. Και τώρα, καθαρό. Άντε, Μιχάλη μου, ήρθε η ώρα η καλή. Ναι, το κρέας το έχουμε ψήσει. Βγαίνει από τα κόκκαλα. Πόσο χρόνο το αφήνουμε? Μιχάλη μου, μέχρι να ξεκοκκαλιστεί που λέμε. Να πέφτει από το κόκκαλο. Ναι, να το βλέπεις να λιώνει μέσα. Άρα
εξαρτάται από το πόσο σκληρό είναι το κρέας. Ναι, εξαρτάται από το κρέας, αλλά αν το βάλεις και στη χύτρα τούτη και κλείσεις το, μπορεί και σε μισή ώρα, 3/4 να είναι έτοιμο. Έδα που χωριστήκαν τα κόκκαλα από πάνω, πρέπει να ψηθεί πολλά καλά. Και τώρα θα χρησιμοποιήσουμε όλων των ζωμών. Θέλουμε 4 λίτρα ζωμών, είπαμε. Θέλουμε 4 λίτρα. Να το πουλιάσω, διότι έχει Ναι, κόκκαλα. ναι, να μην μας μείνει κανένα κοκκαλάκι και μετά αυτός που θα το φάει να χάσει κανένα δοντάκι. Και τα μωρά, Μιχάλη, τι κινδύνο. Έτα, βλέπεις πόσο κόκκαλα μέσα. Έτω, πρέπει να πουλιαστεί. 4 φεγγάρια. Έβαλες το πρώτο λίτρο, θα βάλεις ακόμα 3. Η κατσαρόλα δείχνει μέχρι 4 λίτρα, έχει σημάδι, maximum 4 λίτρα. Άρα θα συμπληρώσεις τώρα. 3,5 Μιχάλη μου, θα μείνει τα 4. Ναι, το πάει πάνω γραμμή. Ακριβώς, είναι ευκολία του τη χύτρα. Ρίξε λοιπόν το υπόλοιπο ζωμό μέσα να δούμε πόσο νερό θα χρειαστείς. Επομένως θέλω, Μιχάλη μου. Ναι. Θέλει ακόμα ένα Έβαλες λίτρο 3 σχεδόν. λίτρα. Χάθηκε ένα λίτρο. Χάθηκε ένα λίτρο, θέλουμε ακόμα ένα λίτρο. Στην εξάτμιση. Φίλες μου, πάει ακόμα ένα λίτρο νερό. Να πάει και που θέλουμε. Είμαστε μια χαρά. Έτω. Θα προσθέσεις τον έναν κύβο κότας. Ναι, κότας, ναι. Θα το βάλω να βράσει, να μου λιώσει μέχρι να βράσει. Θα ξεκοκαλίσω το κρέας μου. Να το κρέας, Μιχάλη μου, εδώ θα μπει από κάτω. Θα φύγουν όλα τα κόκκαλα. Δεν πως βγαίνει, Μιχάλη μου, το σημείο τούτο. Βγαίνει από το κόκκαλο. Τούτες τις πέτσες θα τις βάλουμε μέσα. Τούτα τα... εγώ δεν τα βάλω. Μάλιστα, ως επιτοπλίστου είναι Έτσι να το πουλήσουμε εμείς, να το φάμε. καθαρό κρέας. Καθαρό, να το, να πιάσει όλη η βάση. Έχει ελάχιστο λίπος, αλλά το περισσότερο. Ένα αρνί που έχει, το αρνί έχει, για τον που πιάσα αρνί, να τα πλώσω σε όλη τη βάση της κατσαρόλας μου. Άρα καλύπτεις όλη τη βάση της κατσαρόλας με το πιάσει. κρέας, Ναι. χωρίς κόκκαλα. Χωρίς κόκκαλα. Εδώ τι έχουμε. Εν το σιτάρι σιτάρι μας, είδες μας. το που εστράγγιξε καθαρό το νερό του μέσα. Ναι, ναι, ναι. Εν τω μεταξύ έπλυνα τον, μπορώ να σου πω, έπλυνα το πολλές φορές να καθαρίσει. Και 9 φορές. Σοβαρά. Έπλυνα το πολλές φορές. Εύκαλεν έτσι θολούρα. Να μπει έτσι. Πρέπει να άψουμε και το φούρνο όμως, να είναι έτοιμος. Ωραία, να τον άψεις. Να ανάβεις το φούρνο στους 200 βαθμούς. Πρέπει να βράσει το ρόζομος. Να βράσει. Ή βραστός, αλλά πρέπει να κουχλάσει. Ναι, ναι. Και να το γύρουμε σιγά σιγά. Και πάει σιγά σιγά ο ζωμός μας. Το καλύπτει με... Θα την κολλήσει από πάνω. Θα κλείσει καλά. Και θα πάει στο φούρνο. Πάει στο φούρνο. Θα κλείσει καλά, να σφραγιστεί. Και μετά να τα ανακατέψεις. Τέλος. Τέλος που θα τελειώσει τέλεια, θα το λατσίσουμε όπως λένε στην Πάφο. Έτσι μου το είπε και η Ελένη, η κυρία Ελένη Ξενοφόντος που μου δείξε την άλλη τη συνταγή. Έτσι λένε, το χτυπάς, το ανακατεύεις και χτυπάς το λένε λατσίσμα στην Πάφο. Ωραία. Μαθαίνουμε και λέξεις. Κάθε επάγγελμα, κάθε δουλειά έχει δικές λέξεις. Έχει το λεξιλόγιο της. Τώρα πάει για μισή ώρα στους 200. Πάμε. Ωραία. Για ομένη ώρα. Ναι. Και μετά θα το χαμηλώσουμε στους 150 για άλλες 2 ώρες. Έχει περάσει μισή ώρα. Θα το χαμηλώσω στους 150, Μιχάλη μου, χωρίς να το ανοίξω όπως είναι στο φούρνο και θα μείνει για ακόμα 2 ώρες. Έχουν περάσει 2,5 ώρες, μισή ώρα το είχα στους 200 και μετά στους 150 ακόμα 2 ώρες. Δεν θα το ανοίξω τώρα, θα το σβήσω και θα το αφήσω ακόμα μισή ώρα. Συνολικά δηλαδή θέλω 3 ώρες. 3 ώρες στο φούρνο. 3 ώρες στο 2,5 ναι. για να μένω το φούρνο και μισή με κλειστό. Ναι, σβήνουμε και το αφήνουμε μέσα και θα το λατσίσουμε μετά. Αν θέλει αλάτι θα το βάλουμε. Θα το γευτούμε. Και τελειώνει. Να το ανοίξουμε, άντε να δούμε να μπορεί είναι. Το άφησες πέρα από τη μισή ώρα με το φούρνο κλειστό. Πάντως σε βάρε. Άντε να δούμε. Άντε να δούμε, ώρα καλή και ώρα χρυσή. Πάρε και ένα πιατάκι να το δοκιμάσεις. Τώρα πρώτα να το λατσίσουμε, μην βιάζεσαι. Θέλει λατσίσμα. Ναι. Ωραία. Τώρα να φανεί το κρέας, εν που κάτω το κρέας. Άνοιξε καλά το σιτάρι σου. Άνοιξε. Να το ανακατέψουμε, να έρθει το κρέας, να ενωθούν.
Έθελε λίγο πιο μεγάλη κατσαρόλα. Θέλαμε μια πιο μεγάλη κατσαρόλα. Άνοιξε καλά το σιτάρι σου. Πολλά ωραίο, καλόψητο σιτάρι. Βλέπεις το κρέας, πρέπει να ανοίξει μέσα στο σιτάρι μας. Αλλά είναι ευκολία. Όχι, μυρίζει ωραία, Μιχάλη. Είναι πολλά ωραίο. Αύριο να έρθουν τα παιδιά. Τρώνε το και οι εγγονές, τρώνε το και οι νύφες μας. Και τα παιδιά μας που είναι μαθημένα. Πάντως είναι εξαιρετική συνταγή, δοκιμάστε τη φίλες μου ειλικρινά. Όσοι θέλετε να γευτείτε το ρέσι. Πρέπει να κάνει έτσι, άμα κάνει τους κλωστές. Κλωστές έλεγες. Ναι, κλωστές είναι επιτυχία. Αλλά το σημαντικό είναι να έχετε μεγάλη κατσαρόλα. Να μπορείτε να το ανακατέψετε. Ναι. Το λάτσισμα είναι τούτο, ανακάτεμα, έκαναν τούτο. Αλλά ήταν και επιτυχία, Μιχάλη, το σιτάρι μου. Ναι. Δε τι ωραίο, δεν είναι ωραίο. Δε. Τι ωραίο που έπηξε. Ωραία. Απίθανο. Θα δοκιμάσω εγώ λίγο πρώτα. Ναι, έλα από εδώ. Φίλες μου, είναι απίθανο. Δέστε το, δε τι ωραία πανί. Θέλει λίγο λατάκι. Λίγο λατάκι. Άντε, πάρ' του. Το ρέσι είναι ορεκτικός. Δεν είναι για χόρταση. Έτσι το χρησιμοποιούσαν. Προγραμμάζαν λίγο. Ήταν η μερίδα στο γάμο και λίγο ρέσι. Σιγεία σας. Είναι πολύ ωραίο, εξαιρετικό. Και δεν χρησιμοποιήσαμε καθόλου λίπος, Μιχάλη. Ναι. Ούτε πατάτα έβαλα τη φορά, ούτε λίπος έβαλα. Όπως ήταν τα κομμάτια που θα έκανα τη σούβλα, έτσι κομμάτια έβαλα. Πήρα κομμάτια αρνί και έγινε τέλειο. Είναι απίθανο, δοκιμάστε το φίλες μου. Η Ελίζα έφτιαξε αρκετό ρέσι, άφησε κάποιο για να φάμε σήμερα. Το υπόλοιπο, όπως βλέπετε, το έχει συσκευάσει σε δοχεία, μικρά και μεγαλύτερα. Θα πάνε στην κατάψυξη και αναλόγως της κάθε περίπτωσης θα βγάλουμε ή μεγάλο ή μικρό ή και μεγάλο και μικρό. Θα το βάζουμε στο κατσαρολάκι μας, στην κατσαρόλα μας. Θα του ρίχνουμε και λίγο ζεστό νερό, λίγο. Και θα το ζεσταίνεις και θα ξαναγίνεται σαν να και φτιάχτηκε εκείνη τη στιγμή. Εκείνη τη στιγμή, ακριβώς. Δεν θα ρίξουν πολύ νερό και γίνεται όπως να το έφτιαξες εκείνη τη στιγμή. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε το, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας.